Όχι. Αυτά είναι 14-15. Αυτά κύριοι είναι του Μπουρί τα περιστέρια. Για όσους κρατάνε από αυτά να ξέρουν τα χρώματά τους ποια είναι και πώς είναι. Πάνε φέρει άλλα ούτε μία σχέση. Αυτά είναι. Τα βλέπετε. Και φέτος έχουμε και ένα άσπρο από τα άσπρα μου. Να βγάλουμε και ένα σουλουπάκι να έχει τα αίματα αυτά που θέλω εγώ. Τα καινούργια περιστέρια του 14-15 είναι πάνω σε αυτά τα περιστέρια. Όσο κρατάνε τα μάτια μας και τα κότσια μας θα τα καλλιεργούμε, θα τα φτιάχνουμε κάθε χρόνο και καλύτερα, να μας κάνουν το κέφι και να συνεισφέρουμε και εμείς πάνω στη διαμαρική βούτα ό,τι μπορούμε. Αυτά. Κούρης Πύρος, Πειραιάς. Έτσι. Όσο είμαστε όρθιοι και μπορούμε θα τα καλλιεργούμε. Μετά θα αναλάβουν οι νέοι. Λοιπόν, αυτά. Έχει απαγιάσει, είναι από γεματάκι, ό,τι μπορείτε να δείτε. Να βρίσκουμε κι άλλη μέρα.